Φίλες, φίλοι και φίλα. Το ξέρω ότι καθυστέρησα πολύ, αλλά να είμαστε. Άλλο ένα επεισόδιο Δευτέρα με Μιζέρια. Θα είμαι πολύ σύντομος στην εισαγωγή. Θα εξηγήσω γιατί καθυστέρησα. Καθυστέρησα, παιδιά, γιατί έχω αλλάξει δουλειά προσφάτως. Είμαι σε μια περίοδο προσαρμογής στη νέα δουλειά. Επίσης, έχω κάποια άλλα project που με περιτριγυρίζουν αυτόν τον καιρό και μου τρώνε τα απογεύματα, μαζί με προπονήσεις, μαζί με διάφορα απρόοπτα κλπ. Οπότε καθυστέρησα να βγάλω επεισόδιο. Αν είστε νέοι ακροατές, ακούτε πρώτη φορά, αποφασίσετε να ξεκινήσετε το μαγευτικό ταξίδι στον κόσμο του Δευτέρα με Μιζέρια σε αυτό εδώ το επεισόδιο, καλώς ήρθατε. Είμαι ένα podcast το οποίο βγάζει όποτε να είναι επεισόδιο. Αλλά συνήθως Δευτέρες. Αυτά. Βγήκε από τη μέση. Θέλω να πιστεύω ότι θα μπω λίγο σε ένα πρόγραμμα και θα μπει και το podcast σε ένα πρόγραμμα. Λέγοντας αυτό, να πω ότι λογικά όταν εσείς το ακούτε αυτό, βγαίνει και άλλο ένα επεισόδιο με εμένα, σε ένα άλλο podcast όμως, το οποίο είναι το United Fiasco πλέον, United Forces κάποτε, με τα κολλητάρια μου Άρη και Γαβριήλ. Οπότε, όπως υποσχέθηκα, έχουμε το extra content για να αναπληρώσει λίγο από αυτό το τεμπέλιασμα των γιορτών και των μεταεορταστικών περιόδων, αν θέλετε. Οπότε ναι, αυτά. Επίσης, αν βλέπετε στο YouTube, βλέπετε ότι φοράω ένα πανέμορφο μπλουζάκι που γράφει πάνω Κροταλίας. Αν με ακούτε το Spotify, μόλις είπα ότι φοράω ένα πανέμορφο μπλουζάκι το οποίο γράφει πάνω Κροταλίας. Η Κροταλίας είναι ένα συγκρότημα εδώ, δικό μας, ντόπιο, δικά μας παιδιά. Τυχαίνει να είναι και ακροατές του podcast και μου λένε μια μέρα, μαλάκα Μπιλί, θες 8 Φλεβάρι το 25 να κάνουμε ένα λαϊβάκι στο Αν με τους Day Uf και τους Κάκτος και να παίξεις εσύ στην αρχή ένα σετάκι έτσι ωραίο χορταστικό stand-up comedy. Και λέω, τρελάκι δες μου, σοβαρά το λέτε? Εννοείται θέλω. Μέσα. Συνήθως βάζω διαφήμιση στην αρχή, βάζω μια μαλακιούλα στο pre-roll, ας πούμε, με τα live που έρχονται. Αλλά για το συγκεκριμένο είμαι αρκετά ενθουσιασμένος, οπότε το αναφέρω και στο επεισόδιο. Θα μπει και η συνηθισμένη διαφημισούλα η μαλακία μου. Θα σας ζαλίσω λίγο τα αρχίδια με post και τέτοια. Να βγάλουμε να φάμε ψωμάκι και εμείς, παιδιά. Τα παιδιά παίζουν μουσική, αγοράζουν όργανα, κάνουν ηχογραφήσεις, αγοράζουν ενισχυτές, πεταλάκια, μαλακίες, το ένα τ' άλλο, προβάδικα. Ξέρετε πόσα έξοδα έχει το να είσαι μουσικός? Πάρα πολλά. Οπότε ελάτε, γεμίστε το Αν, να γουστάρουμε κι εμείς, να γουστάρετε κι εσείς. Είναι γαμό τις μπάντες, να το πω και αυτό. Τους έχω ξαναναφέρει σε ένα επεισόδιο ότι είχα πάει σε live και τους έβλεπα πρώτη φορά και είχα πάθει σοκ. Πόσο πολύ μου αρέσανε. Οπότε ναι. Να έρθετε να περάσετε καλά, να φάμε και εμείς ψωμάκι, να ταΐσουν τα παιδιά τους, τα παιδιά που μερικοί έχουν και παιδιά, και να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Δεν θέλω να πω πολλά στην εισαγωγή. Θα είναι σήμερα, αυτό το επεισόδιο, παιδιά, θα είναι λίγο storytelling. Θα είναι, θέλω να πιστεύω, το magnum opus μου. Το κλάρα κουκούμις μου. Δηλαδή στην ιστορία αυτού του podcast να είναι ένα σημείο τομής και να λένε το τάδε επεισόδιο, δεν ξέρω ακόμα πώς θα λέγεται, ήτανε ό,τι ήταν το... Ποιο να πω τώρα, ας πούμε? Θα έλεγα το Black Album για τους Metallica, αλλά συχαίνω με τους Metallica, δεν το θεωρώ καλό δίσκο. Το Master of Puppets, επίσης δεν το θεωρώ καλό δίσκο. Γενικά, όποιον δίσκο Metallica προσπαθώ να πω, τέλος πάντων, θα λένε ότι ήταν το τάδε κομμάτι της εποχής του και άφησε ιστορία. Ήταν το πικ του. Μετά από εκεί σκατά. Ό,τι έκανε ήταν ξανεζηταμένο φαγητό και προσπαθούσε να επιστρέψει στην πρώτερη δόξα του. Πριν προχωρήσω όμως στο μπυράκι που θα πιούμε, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όποιον είδε το βιντεάκι που φτιάχνω μπύρα στο YouTube. Να το δείτε αν δεν το έχετε δει εσείς στο Spotify, που είστε μια φυλή ξεχωριστή, ρε παιδί μου, που με ακούτε μόνο στο Spotify. Έχω φτιάξει ένα βίντεο στο YouTube, παιδιά, που φτιάχνω γαμημένη μπύρα μέσα στο διαμέρισμά μου. Ακούστε εκεί τώρα τι έχω κάνει. Τρέλα, έτσι. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο είναι ότι σε μία εβδομάδα περίπου θα είναι έτοιμη η μπύρα από το Alebox που έχουν φτιάξει για εμένα με όνομα η πριγκίψα της Μιζέριας, για την οποία τρέχει ένας διαγωνισμός σε πάρα πολλά εισαγωγικά αυτή τη στιγμή. Να κάνετε απλά story το αγαπημένο σας επεισόδιο από το Spotify. Μπαίνετε δηλαδή στο Spotify, διαλέγετε το αγαπημένο σας επεισόδιο Δευτέρα με Μιζέρια, πατάτε share σε story και απλά ταγκάρετε εμένα για να το δω εγώ ότι το κάνετε. That's it. Αν κάνετε αυτό και με έχετε follow, δεν χρειάζεται ούτε να πείτε στη μάνα σας να με κάνει follow, ούτε στα ξαδέρφια σας, ούτε σε εκείνο το φίλο που στην πραγματικότητα δεν πολύ βγαίνετε για καφέ, αλλά κάθε φορά που κάνετε tag κάποιον στο Instagram, σας έρχεται αυτός. Όχι, δεν χρειάζεται να συντηρούμε αυτή την άβολη σχέση. Απλά το κάνετε story, κάνετε με ένα tag και είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. That's it. Και 5 από εσάς θα κερδίσουν ένα μπουκάλι από την μπύρα
αυτήν του podcast, ένα μπουκάλι από την μπύρα που έφτιαξα στο σπίτι. Αυτή είναι από μένα, έτσι. Τη βάζω έξτρα. Και ό,τι άλλη μαλακία μου ήρθε. Θα ανοίξω το σιρτάρι μου εδώ πέρα, θα δω τι δεν έχω πετάξει εδώ και 17 χρόνια. Θα το βάλω μέσα σε μια κούτα και θα σας το στείλω σπίτι σας. Νομίζω αυτά από ανακοινώσεις. Θέλω να πιστεύω ότι αυτά έχω να πω από ανακοινώσεις. Ελπίζω να μην ξεχνάω κάτι. Αν ξεχνάω κάτι, στα αρχίδια μας, θα το θυμηθώ μετά. Ένα podcast είναι, δεν είναι σημαντικό ούτως ή άλλως. Πάμε να πιούμε μπύρα, γιατί πραγματικά ανυπομονώ για αυτή την μπύρα. Σήμερα πίνουμε την Balkan Nuts, λογοπαίγνιο στο όνομα, αυτή η μάστιγα, από Sofia Electric Brewing και Mindbend, τα δικά μας παιδιά του Alebox. Είναι Pastry Imperial Stout, δηλαδή μια stout με 12% αλκοόλ, βαριά και ζώρικη, με φιστίκια, αν έχουμε το Θεό μας, έχει μέσα κακάο και ένα κάρο άλλα πράγματα. Την έχω αφήσει λίγη ώρα, όπως έχουμε πει, επειδή είναι stout, να μην είναι παγωμένη, να έχει πάρει λίγο θερμοκρασία, να έχει ανέβει λίγο η θερμοκρασία της. Το προφίλ γενικά αυτό, φιστίκι σε μαύρη μπύρα, σε stout, το έχω πιει σε άλλες 2 ή 3 και μπορώ να πω ότι είναι από τα πολύ αγαπημένα μου προφίλ, γιατί θυμίζει σοκολάτα με φιστικοβούτυρο, a match made in heaven που λέμε. Επιτέλους μπήρα σε κουτάκι, παιδιά. Είχα ένα σερί με 6-7 μπύρες σε μπουκάλι, το συχαίνω με το μπουκάλι, επιτέλους κουτάκι. Για να δούμε τι παίζει εδώ. Πολύ σοκολάτα στο άρωμα, λίγο αλκοόλ. Αρκετά τύπικαλη μυρωδιά. Το φιστίκι δεν μου βγαίνει στη μυρωδιά. Πάμε να πιούμε όμως, γιατί μπορεί κάτι να αλλάξει. Λοιπόν, είναι πηχτή, κατήμαυρη, πολύ γεμάτο σώμα. Το αλκοόλ είναι πολύ καλά κρυμμένο. Δεν την ακούς δηλαδή για 12% μπύρα, το οποίο σημαίνει ότι θα έχω μεθύσει μέχρι το τέλος του podcast και δεν θα το έχω καταλάβει. Πολύ έντονη σοκολάτα και μάλιστα σαν σοκολάτα γάλακτος κάπως, ρε παιδί μου, έτσι, αυτό το γλυκιά σοκολάτα. Πολύ έντονα αρώματα σοκολατοειδή. Το φιστίκι δεν το ακούω σαν ξεχωριστή γεύση, αλλά ακούω σαν καραμέλα με φιστίκια ή φιστίκια με επικάλυψη καραμέλας, αν έχετε φάει. Ακούω μια τέτοια έτσι γεύση να υπάρχει στο background, δηλαδή φιστίκι, όχι το αλμυρό, σαν γλυκό φιστίκι κάτι. Είναι πολύ ιδιαίτερη και το παράπονο μου είναι μόνο αυτό, ότι θα ήθελα να ακούω το φιστίκι πολύ έντονα, σαν να έχω ρίξει μια κουταλιά φιστικοβούτυρο εδώ μέσα και να το νιώθω στη γεύση, ας πούμε. Κατά τα άλλα, είναι μια φοβερή stout, παιδιά, πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω πού μπορείτε να τη βρείτε, δεν είμαι σίγουρος. Προφανώς και είναι μια χορηγία από το Alebox αυτή η μπύρα, παιδιά. Το Alebox το πολύ αγαπημένο. Πλέον έχουμε κάνει ολόκληρο βίντεο που φτιάχνουμε μπύρα μέσα στο σπίτι. Θα κάνουμε κι άλλα μελλοντικά, θέλω να πιστεύω, πιο καβλιάρικα projects. Αν τη βρείτε, τσιμπήστε την οπωσδήποτε. Αν σας αρέσουν οι stout, δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας αρέσει. Πάρα πολύ ωραία μπύρα. Τα πάμε όλα. Τα πάμε. Πάμε παρακάτω. Το σημερινό επεισόδιο λοιπόν είναι λίγο κατά κάποιον τρόπο storytelling, λίγο αυτοβιογραφικό αν θέλετε. Θα ασχοληθούμε με ένα μέρος της ζωής μου, ένα κομμάτι λίγο σκοτεινό. Σκοτεινό όχι γιατί συνέβησαν σκοτεινά πράγματα εκείνη την περίοδο. Σκοτεινό όμως γιατί κανένας δεν ξέρει τι έγινε εκείνη την περίοδο. Ούτε καν εγώ ο ίδιος. Είναι λίγο θολή αυτή η περίοδος μέσα στο μυαλό μου. Και είναι μια περίοδος 1 μήνα, μόλις τελείωσα τη σχολή στην Αγγλία, που μετακόμισα στο Λονδίνο. Πρέπει να το έχω αναφέρει ξανά στο παρελθόν, αλλά δεν μπήκα σε λεπτομέρειες πάνω σε αυτή την ιστορία. Οπότε ας την πάρουμε από την αρχή. Τελειώνω από τη σχολή μου, η οποία ήταν στην Οξφόρδη, εκεί που πήγα να σπουδάσω ηχοληψία, το επάγγελμα που μου κατέστρεψε τη ζωή. Και στο μυαλό μου το σχέδιο είναι ότι θα πάω στο Λονδίνο, θα βρω δουλειά εκεί και θα μείνω στο Λονδίνο. Και ότι θα μείνω στο Λονδίνο και θα πετύχω ως ηχολήπτης σε κάποιο μεγάλο στούντιο μουσικής, όπως το Abbey Road ή κάτι τέτοιο, τέλος πάντων. Και ότι αυτή θα είναι η ζωή μου από εκεί και έπειτα. Το θέμα είναι ότι αυτά τα πλάνα, παιδιά, και αυτά τα όνειρα είναι πολύ καλό να τα κάνει ένας άνθρωπος, να έχει τέτοιες βλέψεις για τον εαυτό του, τέτοιες ελπίδες. Το πρέπει να θέλουν και μια μικρή οργάνωση. Γιατί εγώ στην Αγγλία δεν πήγα, ρε παιδί μου, με γνωστούς και με φίλους, πήγα ξέμπαρκος μόνος μου. Πήγα εκεί πέρα, βρήκα κάποιους συμφοιτητές, νοικιάσαμε σπίτι στην Οξφόρδη μαζί 3, 4, 5 άτομα και ήταν οι μόνοι μου κοντινοί άνθρωποι, ας πούμε, και από αυτούς μάλιστα κάποιοι πιο κοντινοί, κάποιοι λιγότερο, δεν ήταν δηλαδή φίλοι μου, απλά συγκατοικούσαμε. Οπότε ναι, ήμουνα ξέμπαρκος στην Αγγλία σαν άνθρωπο. Δεν είχα κάποια επαφή με κάποιο community. Πήγαινα στη σχολή, πήγαινα στη δουλειά. Δεν είχα ιδιαίτερες επαφές με κόσμο, ώστε να πω ότι έχω ένα στήριγμα, ρε παιδί μου. Τέλος πάντων, όσο πλησιάζει το τελείωμα της σχολής, έχω τελειώσει με την πτυχιακή μου, έχουμε πάρει βαθμούς, μπλα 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 μπλα, όλα καλά. Μέσα σε όλο αυτό το πράγμα, σε όλη αυτή την αναμπουμπούλα, έχω ξεχάσει ότι είμαι σε μια ξένη χώρα, σε ένα σπίτι στο Νίκη. Το ενίκιο αυτό τελειώνει, δηλαδή το συμβόλαιό μου λύγει. Οι συγκάτοικοι μου είναι όλοι Άγγλοι. Όχι Άγγλοι, αλλά μένουν Αγγλία, οπότε απλά θα φύγουν να πάνε στις οικογένειές τους. Και ξυπνάω ένα πρωί και έχουν φύγει όλοι. Και είμαι μόνος μου σε ένα άδειο σπίτι.
και συνειδητοποιώ ότι έχω άλλη μία μέρα να ζήσω σε αυτό το σπίτι. Δεν ξέρω πού ακριβώς χάθηκα και πού μπερδεύτηκα και δεν κατάλαβα ότι τελειώνει ο χρόνος μου σε αυτή την πόλη και ότι δεν έχω σπίτι τέλος πάντων ή δεν έχω τι να κάνω άλλο σε αυτή την πόλη. Το κατάλαβα εκείνο το πρωί 9 η ώρα 10 που ξύπνησα κάποια στιγμή. Κατεβαίνω κάτω και βλέπω να λείπουν τα πάντα. Φάση σίγουρα μου το είχαν αναφέρει οι συγκάτοικοι μου, απλά έτυχε μάλλον να φύγουν όλοι ψιλομαζεμένα. Και ξυπνάω και απλά βλέπω το σπίτι άδειο, σαν να έχουν μπει και να το έχουν κλέψει. Και είμαι μόνος μου σε αυτό το σπίτι και λέω: OK, έχω άλλη μία μέρα σε αυτήν την πόλη και με σπίτι. Τι κάνουμε? Πάμε Λονδίνο, λέω. Γενικά δεν ξέρω αν έχει φανεί από τα προηγούμενα επεισόδια, αν ακούτε το podcast καιρό. Αν το ακούτε πρώτη φορά, δεν είμαι καθόλου τέτοιος άνθρωπος που παίρνει αποφάσεις παρορμητικά, που κάνει τέτοιες κινήσεις. Είμαι άνθρωπος που τα οργανώνει όλα. Ειδικά τα πιο σημαντικά είναι fully planned out. Έχω σκεφτεί όλα τα worst case scenarios. Είμαι προετοιμασμένος για όλα. Είμαι λίγο serial overthinker. Δεν ξέρω τι συνέβη εκείνη την περίοδο και μου βγήκε, ας πούμε, τόσο ανοργανωσιά και ξέμεινα. Αλλά αυτό που γίνεται είναι ότι παίρνω τηλέφωνο ένα φίλο μου, ο οποίος έμενε στο Λονδίνο, Έλληνας φίλος μου, και του λέω: λοιπόν, μπρο, έρχομαι. Το είχαμε συνεννοηθεί ήδη προφανώς πιο πριν. Είχαμε πει ότι θα έρθω, αλλά είχε μείνει στα λόγια ότι έρχομαι κάποια στιγμή, μόλις τελειώσω, να με φιλοξενήσεις λίγο και τέτοια. Οπότε παίρνω μια μέρα και του λέω: έρχομαι. Μου λέει: OK, γαμό, έλα. Εκεί λέω ότι OK, πρέπει να αλλάξω πόλη. Παίρνω όλα μου τα πράγματα και παίρνω έναν άλλο φίλο τηλέφωνο, ο οποίος έμενε στην Οξφόρδη. Αυτός δεν ήταν φίλος μου, ήταν απλά από τη σχολή μου, ρε παιδί μου, τον ήξερα. Ήξερα γενικά ότι ψάχνεται για φράγκα, ότι ευκαιρία να κάνει μια δουλειά του ποδαριού, ας πούμε, να βγάλει κανένα φράγκο, την κυνηγούσε. Οπότε του λέω: θα σου δώσω, ρε παιδί μου, λεφτά να με πας στο Λονδίνο, αντί να πληρώσω ταξί, ας πούμε, 700 ευρώ, θα σου δώσω τις βενζίνες σου και κάτι για τον κόπο σου, ας πούμε, να με πας στο Λονδίνο. Οπότε φορτώνω όλα μου τα πράγματα σε ένα Volkswagen Golf, μικρό. Ήταν φορτωμένο πραγματικά μέχρι τα μπούνια, δεν χωρούσε τίποτα. Είχα μέσα τα πάντα. PC, παπλώματα, μαλακίες. Δεν χωρούσε τίποτα άλλο εκεί μέσα. Και πάμε στο Λονδίνο. Φτάνουμε στο Λονδίνο, του δίνω τη διεύθυνση του φίλου μου, με πηγαίνει περίπου στο σπίτι που έμενε ο φίλος μου. Είχα ξαναπάει σε αυτό το σπίτι, αλλά δεν θυμόμουν ακριβώς που ήταν. Μου έχει δώσει μια διεύθυνση κάπως στο περίπου, γιατί δεν ήταν ξεκάθαρο ποια από τις οικοδομές ήταν το δικό του σπίτι. Και ο φίλος μου είναι στη σχολή του, γιατί σπούδαζε. Οπότε ξεφορτώνω όλα μου τα πράγματα σε ένα πεζοδρόμιο σε μια κεντρική περιοχή του Λονδίνου. Ψυχαλίζει, εννοείται, γιατί είμαστε στο Λονδίνο και γιατί αυτό εδώ το story δεν μπορεί παρά να έχει ένα τέτοιο υπόβαθρο σαν ατμόσφαιρα. Ψυχαλίζει και περιμένω για 2 ώρες περίπου στο πεζοδρόμιο, γιατί δεν μπορώ να αφήσω τα πράγματά μου στο πεζοδρόμιο και να φύγω. Δεν έχω κλειδιά για κάποιον χώρο ώστε να φυλάξω τα πράγματά μου και να φύγω. Απλά περιμένω όρθιος στο πεζοδρόμιο για 2 ώρες, με μια ψυχάλα να μου βρέχει τα πράγματα και τα νεύρα, και περιμένω το φίλο μου να γυρίσει από τη σχολή. Γυρνάει ο φίλος μου από τη σχολή, χαιρόμαστε που για τις επόμενες μέρες θα συγκατοικήσουμε, ας πούμε, σε εισαγωγικά κλπ. Και ξεκινάω μια νέα ζωή στο Λονδίνο πλέον. Βάζω τα πράγματά μου μέσα, όλα καλά, όλα ωραία. Τρώμε, μιλάμε, λέμε τα νέα μας, κανονίζουμε τα σχέδιά μας. Και κάποια στιγμή γυρνάει ο αδερφός του φίλου μου από τη δουλειά του, ο οποίος συγκατοικούσανε και ήταν ο πιο υπεύθυνος από τους δύο αυτούς. Από τα δύο αδέρφια δηλαδή, ο φίλος μου είναι ο πλήρως ανεύθυνος μαλάκας, ο αδερφός του είναι ο ενήλικας που takes care of business, ρε παιδί μου, αυτός που κανονίζει τι πρέπει να γίνει και πώς πρέπει να γίνει. Μένω 1-2 μέρες εκεί, κυριολεκτικά μένω 2 μέρες εκεί, και μου λέει ο φίλος μου, μου είπε ο αδερφός μου ότι παίζει ένα θέμα με το να είσαι εδώ και να έχεις τα πράγματά σου εδώ, γιατί ήδη το σπίτι είναι μόνο για ζευγάρι ή για ένα άτομο και μπαινοβγαίνουν πλέον κάθε μέρα από το μεσιτικό για να το δείχνουν σε άλλα άτομα. Αλλά κάθε μέρα, όταν λέμε κάθε μέρα, φάση ανά 2 ώρες μπαίνει κάποιος από το μεσιτικό και το δείχνει. Γενικά με την Αγγλία παίζει το εξής: πολύ δύσκολο να βρεις σπίτι, πρώτον. Και δεύτερον, επειδή είναι πολύ δύσκολο να βρεις σπίτι, τα μεσιτικά θέτουν ό,τι όρους τους καυλώσει. Π.χ. αυτό είναι μέσα στους όρους συμβολέου, ότι από τη στιγμή που είναι να το δείξουν σε κάποιον άλλον το σπίτι, δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Μπαίνουν, το δείχνουν. Δεν τους ενδιαφέρει αν το παίζεις στον καναπέ, δεν τους ενδιαφέρει αν δεν μπορείς. Θα μπουν και θα το δείξουν το σπίτι. Τους ανήκει δηλαδή από το διάστημα που είναι για να δοθεί σε άλλον. Είναι σαν να τους ανήκει. Επίσης, το ότι πρέπει να τηρείς τους κανόνες του συμβολέου, αλλιώς σου κρατάνε το deposit, δηλαδή το νίκη που έχεις δώσει μπροστά για να το καπαρώσεις, ότι στο κρατάνε σαν ασφάλεια. Αλλά ας πούμε το νίκη αυτό υπάρχει για να στο κρατήσουν αν πρέπει να βάψουν το σπίτι ή αν πρέπει να επισκευάσουν κάτι που χάλασες. Οι Άγγλοι το κρατάνε απλά και μόνο επειδή τους χάλασες τη μέρα.
Αυτό. Δηλαδή ότι με έκανες να νιώσω λίγο άσχημα με το ότι δεν τήρησες το συμβόλαιο. Άρα αυτές οι 1.400 λίρες που είναι το νίκη σου, γιατί για τέτοια νίκια μιλάμε στην Αγγλία, πλέον είναι δικές μου. Μου ανήκουν. Οπότε μου λέει ο φίλος μου, πρέπει το συντομότερο να πάρεις τον μπούλο από εδώ μέσα. Sorry bro, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Καλή τύχη. Εγώ, επειδή γενικά είμαι άνθρωπος εύκολος, προσπαθώ να τους βολεύω όλους, να μην δυσκολεύω κανέναν, πόσο μάλλον κοντινούς μου ανθρώπους και σε τόσο μεγάλα θέματα, να μην τους ξεσπιτώσω τους ανθρώπους. Λέω, οκ, θα βρω μια λύση. Οπότε μπαίνω real time, μου το λέει μεσημέρι αυτό, 2 η ώρα. Real time μπαίνω και ψάχνω δουλειά. Βρίσκω δουλειά σαν crew σε μια εταιρεία που κάνει events. Την έχω ξαναναφέρει αυτή τη δουλειά. Δούλεψε σε 2 εταιρείες, είναι η πρώτη από τις 2. Η οποία, από ό,τι κατάλαβα αργότερα, κυρίως απασχολούσε πρώην φυλακισμένους. Δεν παίζει κάποιο ρόλο. Οι περισσότεροι ήταν μια χαρά, πέρα από κάποιους που παίρναν ναρκωτικά σε εμφανή σημεία κατά την ώρα της δουλειάς. Τέλος πάντων, αυτό ίσως είναι ιστορία για κάποια άλλη στιγμή. Όταν λέω ότι βρίσκω δουλειά real time, εννοώ ότι μπαίνω, ψάχνω για δουλειές. Ψάχνω κάτι ψήλο σχετικό με αυτό που έχω σπουδάσει. Προφανώς και δεν ψάχνω σαν ηχολήπτη στο Abbey Road, γιατί βιάζομαι να βρω δουλειά και λεφτά. Και μέσα σε 2-3 ώρες τύποι με έχουν πάρει τηλέφωνο και μου λένε έλα για συνέντευξη. Οπότε λέω γαμό, τέλεια. Είχα ξαναδουλέψει σαν κρου σε προηγούμενο στην Οξφόρδη, επειδή έκανα διάφορες δουλειές από εδώ και από εκεί για να βγάλω κανένα φράγκο έξτρα. Είχα κάνει λίγο κρου, να γεμίζουμε και να αδειάζουμε χώρους για live. Είχα κάνει λίγο λάτζα, είχα κάνει λίγο απ' όλα. Οπότε είχα ξαναδουλέψει σαν κρου. Είχα κάποια εμπειρία με αυτό το πράγμα. Πηγαίνω εκεί πέρα στη συνέντευξη το επόμενο πρωί. Δηλαδή, τώρα σας λέω ότι μου λέει ο φίλος μου 4 η ώρα το μεσημέρι πρέπει να φύγεις. 7 η ώρα έχω κανονίσει συνέντευξη το απόγευμα και 10 η ώρα το επόμενο πρωί είμαι σε συνέντευξη. Και μιλάω και με έναν τύπο σε ένα χώρο σαν αντίσκηνο κατά κάποιον τρόπο. Ήταν πολύ περίεργος ο χώρος, δεν είναι ακριβώς γραφείο αυτό που είχαν. Θα έπρεπε αυτό να με έχει προειδεάσει. Και είναι ένας μάν εκεί πέρα που μου λέει: παίζει αυτό και αυτό με τη δουλειά. Αυτό κάνουμε. Παίρνουμε πράγματα από το σημείο Α, τα σηκώνουμε στις στιβαρές μας πλάτες, τα πηγαίνουμε στο σημείο Β. Είσαι OK με αυτό? Είμαι OK με αυτό. Παίρνουμε τόσα την ώρα. Ένα σχετικά χαμηλό ποσό, 7,5 λίρες την ώρα νομίζω, κοντά στο minimum wage δηλαδή για δεδομένα Αγγλίας. Τότε, τώρα δεν ξέρω που έχει φτάσει. Τόσα την ώρα, αλλά μου λέει έχεις πολλές ώρες. Δηλαδή, αν δουλεύεις 15 ώρες τη μέρα, θα βγάζεις αντίστοιχα πολλά λεφτά. Οπότε, εγώ σε εκείνη την περίοδο λέω: ναι, OK, δεν έχω αυτή τη στιγμή κάτι literally να χάσω. Είμαι ήδη χωρίς σπίτι, σε μια ξένη πόλη. Να βάλω εδώ μια μικρή παρένθεση ότι ήταν η εποχή capital controls στην Ελλάδα. Το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούσα να πάρω τηλέφωνο τη μάνα μου και να σου πω: έλα, μαμά, δεν θα το φανταστείς. Είμαι άστεγος. Στείλε μου λεφτά. Οπότε είχα 600 λίρες, παιδιά, το θυμάμαι ακόμα. Είχα 600 λίρες στο λογαριασμό και λέω: πρέπει είτε να βρω τι θα κάνω, είτε να βγάλω λεφτά, είτε να φροντίσω τουλάχιστον μέχρι να δω ότι δεν βγαίνει άκρη να μου έχουν μείνει 200 για εισιτήρια να γυρίσω Ελλάδα. Δηλαδή, αυτή ήταν η φάση μου οικονομικά και σαν γενικότερη κατάσταση. Οπότε πηγαίνω εκεί πέρα συνέντευξη και πηγαίνω, παιδιά, με ένα attitude το οποίο έχω πάντα. Ότι στα αρχίδια μου ήρθα εδώ πέρα και μπορώ να σου κάνω τη δουλειά, ρε φίλε. Οπότε πηγαίνω, λέω στον τύπο ότι OK, το έχω, δεν θεωρώ ότι θα είναι κάτι δύσκολο. OK, μου λέει, καλή τύχη. Δίνουμε τα χέρια και practically έχω ξεκινήσει. Όχι practically, υπογράφω. Μου λέει: θέλω απλά να έρθεις αύριο στο τάδε μέρος με μπότες, με steel toe, με κάλυμα μεταλλικό στα πόδια. Θα σου δώσω 5 πράγματα από εξοπλισμό, κράνος, τέτοια, και θέλω να μου φέρεις ένα σφυρί, ένα μεγάλο κλειδί με συγκεκριμένες διαστάσεις τέλος πάντων. Αυτό το. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Αυτό το ρυθμιζόμενο κλειδί για μπουλόνια μεγάλα. Και ένα κατσαβίδι. Μου λέει: αν φέρεις αυτά, φοράς μπότες και έρθεις εκεί πέρα την τάδε ώρα ακριβώς, προσλαμβάνεσαι. Γενικά, αυτό έπρεπε να με έχει τρομάξει πάρα πολύ αυτή την εταιρεία. Αν σου λένε απλά να είσαι στο τάδε μέρος, με τα τάδε εργαλεία, με μπότες που έχουν μεταλλικό κάλυμα στα δάχτυλα, και απλά να είσαι στην ώρα σου και προσλαμβάνεσαι, δηλαδή αν τόσο χαμηλός είναι ο πύχης για μια εταιρεία, έπρεπε, ρε παιδί μου, να με βάλει λίγο στις σκέψεις. Τέλος πάντων, δεν με έβαλε γιατί είχα πάρα πολύ ανάγκη να βγάλω άμεσα χρήματα. Οπότε πηγαίνω στην ώρα μου, κανονικά, κύριος, με τα μποτάκια μου, με τα εργαλειάκια μου, τα οποία βρήκα ένα random μαγαζί βράδυ. Κυριολεκτικά, παιδιά, ήταν εποχή που δεν είχα πολύ καταλάβει πώς να κινούμε σε μια ξένη πόλη. Οπότε κυριολεκτικά είχα πάρει το δρόμο. Και απλά περπατούσα μέσα στο Λονδίνο και έψαχνα να βρω ένα hardware store, ξέρω, ένα μαγαζί που να πουλάει τέτοιου είδους πράγματα. Μπήκα σε ένα, ευτυχώς είχε αυτά που έψαχνα, τα πήρα, έφυγα.
και πήγα την επόμενη μέρα και προσλήφθηκα, ας πούμε, σε αυτή τη δουλειά. Το ενδιαφέρον όμως δεν είναι αυτό, παιδιά, σε όλη αυτή την ιστορία μέχρι στιγμής. Το πραγματικά ενδιαφέρον. Έχω κάνει μια τεράστια εισαγωγή χωρίς λόγο, αλλά τέλος πάντων. Το πραγματικά ενδιαφέρον είναι ότι από αυτό το σημείο και μετά, από την επόμενη μέρα δηλαδή που προσλαμβάνομαι στην εταιρεία, είμαι άστεγος. Δεν έχω σπίτι. Έχω φύγει από το σπίτι του φίλου μου, έχω μαζέψει όλα μου τα πράγματα και δεν μένω πλέον κάπου. Είμαι στο Λονδίνο, σε μια ξένη πόλη. Είμαι εργαζόμενος, το οποίο σημαίνει ότι έχω πλέον υποχρεώσεις. Κάθε μέρα πρέπει να είμαι κάπου να δουλεύω και δεν έχω σπίτι. Αρκετά ενδιαφέρον. Το οποίο ξεκινάει τη σκοτεινή περίοδο που σας είπα στην εισαγωγή. Εδώ φαντάζεστε τώρα βάζω ένα to be continued. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Και να κλείσω έτσι. Θα γαμούσε, αλλά δεν θα το κάνω. Οπότε τι κάνω. Δεν ξέρω πώς το βρήκα, γιατί τότε δεν ήταν κάτι που το είχα στο μυαλό μου. Ήταν το storage. Νίκιασα έναν χώρο storage, το οποίο κυριολεκτικά είναι ένας τεράστιος χώρος, σαν γήπεδο ποδοσφαίρου, με πολλούς ορόφους, που έχει απλά δωμάτια σε διαφορετικά μεγέθη. Έχεις εσύ ένα λουκέτο δικό σου και μια κλειδαριά και μπορείς να αποθηκεύεις εκεί τα πράγματά σου. Είναι ένας αποθηκευτικός χώρος δηλαδή. Οπότε βρήκα ένα storage που ήταν κάνα 30 το μήνα, ξέρω εγώ, 40 λίρες το μήνα, κάτι τέτοιο. Οπότε ήμουν πολύ ok από άποψη οικονομικά. Το σήκωνα. Βάζω τα πράγματά μου στο storage και έχω κυριολεκτικά όλο μου το βιός, ρούχα και λάπτοπ. Αυτά είχα που μπορούσα να κουβαλάω μαζί μου, ρούχα και λάπτοπ σε ένα σακίδιο μικρό πλάτης, δηλαδή σαν μια μεγάλη σχολική τσάντα, σκεφτείτε. Εν τω μεταξύ, κάτι ακόμα πρέπει να βάλω εδώ πέρα στο τέτοιο, είναι οι αποστάσεις του Λονδίνου. Δηλαδή, εκεί που ήταν το storage, σε σχέση με το οπουδήποτε μπορεί να ήμουν εγώ, ήταν μία ώρα απόσταση με τα μέσα. Μπορεί και μία μισή ώρα απόσταση με τα μέσα. Το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούσα να πηγαίνω κάθε τόσο στο storage και να παίρνω πράγματα, να αφήνω πράγματα και να νιώθω ότι μου ανήκει κάτι στον κόσμο. Είχα μία τσάντα πλάτης και μία σακούλα σκουπιδιών με τα εργαλεία μου της δουλειάς, το κράνος μου, τις μπότες μου και τα εργαλεία αυτά που θέλανε, γιατί δεν είχα κάπου αλλού να τα βάλω και δεν με έπαιρνε οικονομικά να επενδύσω σε μία δεύτερη τσάντα εκείνη την περίοδο. Και έτσι ξεκινάει μια περίπτωση που εγώ απλά τριγυρνάω, παιδιά, στους δρόμους του Λονδίνου. Περιμένω να μου έρθει μήνυμα για δουλειά. Μου ερχόταν πολύ τακτικά, δούλευα πάρα πολύ εκείνες τις μέρες. Δηλαδή, χτυπούσε το κινητό σου, είχε ένα SMS και έλεγε τάδε μέρος, τάδε ώρα, τάδε ώρες βάρδια. Είναι 17 ώρες βάρδια, στο τάδε μέρος, τάδε ώρα. Και απλά έστελνε ένα SMS, OK, το δέχομαι. And that's it. Δουλεύεις, έχεις δουλειά. Προσπαθώ λίγο να βάλω σε μια σειρά στο μυαλό μου πού βρισκόμουν, τι έγινε και πώς βρέθηκα, ας πούμε, στην πρώτη βάρδια. Δεν μπορώ καθόλου να το φέρω στο μυαλό μου. Θυμάμαι πολύ ξεκάθαρα ότι η πρώτη μου βάρδια, οι πρώτες μου βάρδιες ήταν 3 σερί βάρδιες. Ήταν στο London Fashion Week για το Νίκο Versace. Είχε ένα show σε ένα χώρο, ο Οίκος Versace, στο London Fashion Week, και εμείς στήσαμε ολόκληρο το show. Ένα τεράστιο show, παιδιά, παρανοϊκό. Δηλαδή, οι τύποι για ένα show 2 ωρών, δεν έχω ιδέα. Είχαν 100 άτομα κρου, είχαν όταν λέω τόνους, εννοώ 17 φορτηγά τεράστια με εξοπλισμό. Μιλάμε για ακραίο show. Είχαν μια κουρτίνα με ύψος 15 μέτρα. Όλα αυτά από κάπου πρέπει να στηριχτούν. Τέλος πάντων, για πρώτη δουλειά ήταν too much. Ήταν πάρα πολύ. Δηλαδή, θυμάμαι πολύ ξεκάθαρα να μπαίνω και να λέω τι σκατά γίνεται. Στην πορεία δεν είναι όλες οι βάρδιες έτσι. Είχε μερικές πολύ πιο εύκολες, πιο μικρές και τέτοια. Το point είναι ότι εγώ έχω περάσει ένα βράδυ στο δρόμο, πρακτικά έξω. Έχω πάει σερί στη δουλειά. Και μάλιστα θυμάμαι ότι επειδή δεν μπορούσα να κουβαλάω τόσα πράγματα όλη τη μέρα, μου είχε δώσει τον κωδικό ο φίλος μου από τη βιβλιοθήκη της σχολής του. Έμπαινες με κωδικό στην πόρτα, ένα τετραψήφιο. Και μερικές μέρες, όταν δεν μπορούσα να κουβαλάω όλα μου τα πράγματα και δεν είχα που να μείνω για να τα αφήσω κάπου, πήγαινα στη βιβλιοθήκη. Πολύ νωρίτερα από τη δουλειά, ξυπνούσα ή δεν είχα κοιμηθεί. Πήγαινα νωρίτερα στη βιβλιοθήκη, ξεκλείδωνα την πόρτα, έκρυβα τα πράγματα πίσω από μια ντουλάπα, τέλος πάντων, που είχε μέσα η βιβλιοθήκη, που δεν θα μπορούσε να τα βρει κάποιος αν δεν ξέρει ότι κάποιος έχει κρύψει κάτι εκεί. Έκρυβα τα πράγματά μου εκεί, πήγαινα στη δουλειά, σχολούσα. Παίζει να έκανα μία ώρα δρόμο για να γυρίσω στη βιβλιοθήκη να πάρω τα πράγματά μου και μετά συνέχιζε η μέρα μου να βρω, ας πούμε, που θα μείνω και τέτοια. Θυμάμαι ότι στη βάρδια εκείνη είχα ένα κινητό από το οποίο τελείωνε η μπαταρία μέσα σε 10 λεπτά. Δηλαδή, άμα το κοιτούσες για 10 λεπτά απλά χωρίς να κάνεις τίποτα, τελείωνε η μπαταρία. Οπότε είμαι σε μια φάση που δανείζομαι φορτιστή κάθε τόσο για να έχω μπαταρία στο κινητό και σε κάθε δίλεπτο διάλειμμα, ας πούμε, από κουβάλιμα ή σε 5 λεπτό που περιμένεις να έρθει το επόμενο φορτηγό και τέτοια, ψάχνω που θα μείνω το βράδυ. Δηλαδή, είμαι στη δουλειά, δεν έχω κοιμηθεί καθόλου όλο το βράδυ γιατί απλά τριγυρνούσα στους δρόμους χωρίς σπίτι και απλά ψάχνω που θα μείνω. Και βρίσκω, η πρώτη μου επιλογή ήταν το χειρότερο hostel
του Λονδίνου. Έψαξα πρώτα για hostel γιατί δεν είχα μείνει πολύ σε εκείνη την περίοδο σε Airbnb, δεν ήξερα πολύ τι παίζει με τα Airbnb γενικά. Μου το είπανε νομίζω από τη δουλειά και άρχισα περισσότερο να το χρησιμοποιώ. Οπότε ψάχνω hostel. Λέω, έχω ακούσει ότι είναι φθηνά, ούτε σε hostel είχα μείνει μέχρι τότε. Έχω ακούσει ότι είναι φθηνά, ψάχνω και βρίσκω το φθηνότερο hostel του Λονδίνου. Και βρίσκω ένα hostel το οποίο είναι στο κατάκεντρο, το οποίο γαμούσε για μένα γιατί οι δουλειές περισσότερο είναι προς το κέντρο, οπότε βόλευε να είμαι εκεί. Είχε κόστος 11 λίρες το βράδυ, το θυμάμαι ακόμα. Με 2 λίρες έξτρα σου δίνανε σιρτάρι κάτω από το κρεβάτι σου με κλειδαριά, ώστε να κλειδώσεις τα προσωπικά σου αντικείμενα αν θέλεις. Και θυμάμαι πολύ ξεκάθαρα ότι για μένα λειτουργούσε αντίστροφα ο χρόνος οικονομικά. Δηλαδή ότι έλεγα, OK, πόσα έχω σήμερα στην τράπεζα, 550. Πόσα έχω σήμερα στην τράπεζα, 532. Πόσα έχω σήμερα. Οπότε όλες μου οι επιλογές έπρεπε να είναι short term, να μην κάνω μεγάλο άνοιγμα, να κλείσω ας πούμε το hostel για 2 εβδομάδες, με την ελπίδα ότι θα βρω σπίτι και ότι θα μπω σε σπίτι για να έχω κάποια λεφτά να δώσω για deposit, να κάνω κάτι, δεν ξέρω κι εγώ τι, με κάποιον τρόπο να μπορώ να μπω σε σπίτι, αν βρω σπίτι. Να μην έχω δηλαδή φάει όλα μου τα λεφτά σε ένα hostel ή σε ένα Airbnb και δεν μπορώ να μπω μετά σε σπίτι. Οπότε έκλεινα ρε παιδί μου το hostel για ένα βράδυ ας πούμε ή για 2 βράδια. Τώρα, ένα hostel το οποίο είναι στο κέντρο του Λονδίνου και έχει κόστος 11 λίρες το βράδυ. 11 λίρες, παιδιά, για δεδομένα Αγγλίας είναι τίποτα, είναι zero. Μην το βλέπετε σαν δεκάρικο Ελλάδας. 11 λίρες, ο πιο κακοπληρωμένος εργαζόμενος της Αγγλίας τις βγάζει σε 1 ώρα. Okay. Οπότε είναι practically free. Και θυμάμαι ότι μπαίνω μέσα στο hostel, βλέπω ότι το χρησιμοποιούν κατά κύριο λόγο άστεγοι, ρε παιδί μου, για να περνάνε το βράδυ τους. Ότι δεν είναι στην ουσία ένα hostel που θα πάει ένας τουρίστας ή κάτι τέτοιο. Είναι ένα hostel το οποίο φιλοξενεί κατά κύριο λόγο άστεγους και άτομα που δεν έχουν χρήστες και άτομα που δεν έχουν, ρε παιδί μου, να μείνουν κάπου. Και fun fact, το λέω τώρα, ρε παιδί μου, σαν να τους κρίνω, σαν να λέω άστεγοι μέναν εκεί πέρα. Ενώ ήμουνα κι εγώ ακριβώς το ίδιο με αυτούς. Απλά εγώ είχα την ελπίδα, ρε παιδί μου, ότι θα μείνω κάποια στιγμή σε σπίτι. Αυτοί μέναν εκεί πέρα ψιλομόνιμα. Λέγανε, OK, άμα βγάλω 10 λίρες ζητιανεύοντας σήμερα, θα έχω να μείνω κάπου το βράδυ. Γάμο. Οπότε ναι, το μόνο μας διαχώριζε ήταν αυτό, ότι εγώ πίστευα ότι θα ξαναμείνω κάποια στιγμή σε σπίτι. Οπότε μένω εκεί, το χρησιμοποιούσα αυτό το hostel σαν buffer, ρε παιδί μου. Άμα δεν έβρισκα κάπου να κοιμηθώ το βράδυ και είχε free room, γιατί πολλές φορές πήγαινα και μου λέγανε δεν έχουμε κρεβάτι, δεν υπάρχει τίποτα. Οπότε ξαναέβγαινα, πήγαινα σε ένα κοντινό παγκάκι και περίμενα να περάσει η ώρα και έπινα καφέδες μέχρι να έρθει το πρωί και να ξαναπάω στη δουλειά. Γιατί προφανώς και δεν ήθελα να κοιμηθώ, ξέρω εγώ, σε ένα παγκάκι του Λονδίνου, you never know. Οπότε απλά καθόμουν σε ένα παγκάκι, κάπνιζα, έπινα καφέδες και Red Bull και περίμενα να περάσει η ώρα να φτάσει το πρωί. Πω, το λέω φίλε και τρελαίνομαι. Οπότε ναι, έχουμε το hostel, είναι το ένα κεφάλαιο. Το άλλο κεφάλαιο που ανοίγει είναι το Airbnb. Ότι κάποια στιγμή πάλι σε βάρδια μου λέει ένας φίλος, του λέω ρε παιδί μου το και το, είμαστε σε αυτή τη φάση, δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Του λέω αν μπορείς να με βοηθήσεις. Όχι φίλος, συνάδελφος. Δεν τον ήξερα καν τον τύπο. Μου λέει ρε φίλε, δοκίμασε, μου λέει Airbnb, έχει μερικά φθηνά, απλά είναι λίγο μακριά από το κέντρο. Δοκίμασε αυτό για να έχεις τουλάχιστον κάπου να μένεις για 3 μέρες σε ρί, 4 μέρες σε ρί, να μπορείς να έχεις μια βάση να νιώθεις και εσύ λίγο πιο safe, αντί να μένεις στα παγκάκια, ας πούμε, το βράδυ. Οπότε ξεκίνησε η φάση με τα Airbnb και υπάρχει στο Airbnb, δεν ξέρω αν το έχουν ακόμα, υπήρχε τότε το instant confirmation. Δηλαδή ότι ο τύπος που στον νοικιάζει δεν βλέπει καν ποιος είσαι, τι κριτικές έχεις και τέτοια. Δηλαδή με το που κάνεις αίτηση, μένεις σε εκείνο το σπίτι. Έχεις δηλαδή ήδη κερδίσει τη θέση. Πληρώνεις αυτόματα, πας, μένεις, χτυπάς μια πόρτα, σου ανοίγουν, μπαίνεις. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν το πρώτο σπίτι. Έμεινα σε 5-6 εκείνο το διάστημα. Μπορεί και παραπάνω. Θυμάμαι το είχα κλείσει για 2-3 μέρες. 2 μέρες. Ναι, 2 μέρες, ναι. Θυμήθηκα ποιο ήταν. Ήταν η κυρία, δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά της αυτής της κυρίας. Ήταν μια κυρία από την Ιγυρία, ευγενέστατη, η οποία έκανε μαθήματα αγγλικών σε παιδιά από άλλες χώρες, Ισπανούς, Τούρκους, Γερμανούς, whatever, κόσμο που πήγαινε να μείνει στην Αγγλία τέλος πάντων. Αυτή είχε ένα παιδί δικό της, πιτσιρικάκι, και είχε ένα μεγάλο σπίτι, ρε παιδί μου. Ο άντρας της είχε πεθάνει και είχε ένα μεγάλο σπίτι και εκεί είχε κόσμο Airbnb και σε πολλούς που μέναν στο Airbnb τους έκανε και μαθήματα. Οπότε της στέλνω ένα μήνυμα ότι έρχομαι, είμαι ο τάδε, μπλα μπλα μπλα, χάρηκα για την οριμία, θα είμαι εκεί περίπου τάδε ώρα, είστε OK. Μου λέει ναι, μια χαρά, δεν υπάρχει θέμα, πηγαίνω. Και ήταν η πρώτη στιγμή, ρε παιδί μου, που χαλάρωσα. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι μέχρι εδώ απλά έχω μετακομίσει, έχω βρεθεί σε μια ξένη πόλη χωρίς σπίτι, δουλεύω πάρα πολλές ώρες και δεν ξέρω τι να κάνω.
Και μπαίνουμε στο σπίτι και είναι μια κυρία ευγενέστατη, μου φέρνει να φάω, ξέρω εγώ, free of charge, το οποίο δεν παίζει στην Αγγλία, ρε φίλε. Δεν είναι άνθρωποι. Είναι όλα τόσο ακριβά, νομίζω, γι' αυτό. Δεν είναι άνθρωποι που το έχουν στην κουλτούρα τους οι Άγγλοι να σου βάλω κάτι να φας, ξέρω εγώ και τέτοια. Και μου βάλε να φάω, μιλήσαμε και ένιωσα ξανά άνθρωπος μετά από αρκετές μέρες. Δηλαδή ότι κάποιος ασχολείται με το πώς είμαι και μου δίνει να φάω και θα έχω στέγη, ας πούμε. Το οποίο ήταν πολύ eye-opening να το ζεις κάποια στιγμή στη ζωή σου. Μακάρι να μην το ζήσετε, παιδιά, αλλά εγώ δεν είμαι, ρε παιδί μου, από ένα background που έπαιζε κάτι τέτοιο να μου συμβεί. Κι όμως τα κατάφερα με την αξία μου και μου συνέβη. Δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά της τώρα. Πρέπει να μπω στο Airbnb μου και να ψάξω το ιστορικό. Θα ήθελα να της στείλω ένα μήνυμα να της πω: δεν φαντάζεστε, ας πούμε, πόσο με βοηθήσατε τότε. Που η τύπησα στην ουσία απλά μου νίκιαζε ένα δωμάτιο Airbnb. Αλλά ρε παιδί μου, το ότι είχε μια ευγένεια και ότι μέναμε το ίδιο σπίτι πρακτικά και ότι έκατσε να μιλήσουμε λίγο, ας πούμε, και να μου συμπεριφερθεί σαν να είμαι όχι κάποιος που την πληρώνει για να μείνει στο σπίτι, αλλά σαν κάποιος γνωστός ή φίλος ή κάτι τέτοιο. Ας πούμε, για μένα ήταν πολύ σημαντικό και θυμάμαι ότι έμεινα εκεί, το είχα κλείσει για 2 μέρες και της λέω: αν θέλεις, αν γίνεται, να μείνω άλλη μια μέρα εδώ μέχρι να βρω κάπου αλλού να μείνω, γιατί δεν έχω καταφέρει να βρω κάτι ακόμα. Της είχα πει, ρε παιδί μου, ότι είμαι ψηλό στο δρόμο, τέλος πάντων. Αν γίνεται, και μου λέει ναι, εννοείται. Λέει: δώσ' μου τα μισά λεφτά από ό,τι έχω στο Airbnb. Και λέει: δεν το κάνουμε μέσω πλατφόρμας, μου λέει. Φεύγεις και απλά μου τα αφήνεις στο τραπέζι. Δηλαδή, με εμπιστεύτηκε full, ρε παιδί μου, ότι εγώ θα φύγω από το σπίτι την επόμενη μέρα, γιατί θα ήταν εκτός σπιτιού. Ότι απλά, ρε παιδί μου, θα φύγω, θα της αφήσω 10 λίρες στο τραπέζι, ξέρω εγώ, και θα φύγω. Αυτό. Τέλος πάντων, έτσι κλείνει, ας πούμε, αυτό το κομματάκι. Θυμάμαι ότι μου είχε βάλει και πλυντήριο, ρε φίλε, γλυκούλα, δηλαδή, για όνομα. Μιλάμε. Το θυμήθηκα τώρα και αυτό και μου φαίνεται ακραία συγκινητικό. Το πλυντήριο, η τύπισσα το χρέωνε. Το έγραφε στο Airbnb ότι με κάποια έξτρα λεφτά σου βάζω το πλυντήριο. Και θυμάμαι ότι μου είπε, γιατί κατάλαβε, επειδή μου ότι ψιλοδυσκολεύομαι, μου λέει: θα βάλω για μένα πλυντήριο ούτως ή άλλως. Μου λέει: οπότε άμα θες, δώσ' μου τα ρούχα σου, θα στα βάλω. Μου λέει: μην αγχώνεσαι για λεφτά και τέτοια. Στο βάζω έτσι. Έρχεται η στιγμή να φύγω από εκείνο το σπίτι. Πηγαίνω, το είχε κλεισμένο μετά, οπότε δεν μπορούσα να το ανανεώσω. Μετά δεν θυμάμαι που πήγα, παιδιά, είναι η αλήθεια. Έπαιξε ένα γυρολόιμα τέτοιο. Παράλληλα δούλευα ακραία ωράρια, 12 ώρες, 13 ώρες, 14 ώρες κάθε μέρα. Με το πλάνο ότι όταν πληρωθώ θα βρω σπίτι και θα έχω αρκετά λεφτά να δώσω ένα deposit και ένα νίκη, ας πούμε, για να μείνω. Ένας άλλος άνθρωπος που μου είχε μείνει από εκείνη την περίοδο είναι η κυρία Νιλγκούν, αυτή θυμάμαι το όνομα, η οποία ήταν από την Τουρκία. Και είχα μείνει στο σπίτι της και είχε άλλους 2, νομίζω, guests. Ήταν και αυτό ένα μεγάλο σπίτι. Ίδιο story εντωμεταξύ. Είχε πεθάνει ο άντρας της και νίκιαζε Airbnb. Αυτή ήταν μια περίπτωση που έψαχνε περισσότερο παρέα. Ήταν ευγενέστατη κυρία. Επίσης, τρελά σοκαριστική και συγκινητική εμπειρία. Όχι συγκινητική, αλλά ρε φίλε, για μένα εκείνη τη στιγμή αυτά τα μικροπράγματα που μου θύμιζαν ότι είμαι ακόμα human ήταν πολύ σημαντικά μέσα στη μέρα. Γιατί όλο μου το υπόλοιπο ήταν να δουλεύω και να ψάχνω στέγη ή τροφή. That was it. Και θυμάμαι ότι μπαίνω στο σπίτι και αυτή είχε πάρα πολύ διάθεση για κουβέντα. Ήθελε παρέα, ρε παιδί μου, πάρα πολύ. Και μου φτιάχνει ελληνικό καφέ. Γιατί ήταν από την Τουρκία, οπότε συνεννοούμασταν στα βασικά. Και πίνω, ρε φίλε, ελληνικό καφέ. Και λέω: μαλάκα, είσαι ακόμα άνθρωπος. Θα τα καταφέρεις, θα πάνε όλα καλά. Και αυτή πολύ αντίστοιχη φάση, ρε παιδί μου, πάρα πολύ φιλική. Η κόρη της ήταν παντρεμένη με Έλληνα, μάλιστα. Οπότε ήταν από τους Τούρκους που μας συμπαθούν. Δεν είναι από τους Τούρκους που δεν μας πολύ γουστάρουν. Οπότε ξέρεις, τα είπαμε λίγο για Ελλάδα, για Τουρκία, ξέρεις, γενικά. Έχω πάει εκεί, έχω πάει εκεί, μπλα μπλα μπλα. Συζητήσαμε. Και σε αυτήν έμεινα για 2-3 μέρες, γιατί και αυτή το είχε κλεισμένο μετά το σπίτι, οπότε δεν μπορούσα. Δεν θυμάμαι που αλλού πήγα. Θυμάμαι ότι επιστρέφω στο hostel κάποια στιγμή. Μετά από κάποιες εβδομάδες, 2 εβδομάδες και κάτι, επιστρέφω στο hostel. Δεν έχω καταφέρει να βρω Airbnb στο budget μου, οπότε ο δρόμος μου με φέρνει σε εκείνο το κεντρικό hostel του Λονδίνου να ζητάω στέγη. Ευτυχώς είχε δωμάτιο και μπαίνω μέσα. Όλα αυτά πρέπει να έχεις στο μυαλό σου, είναι μετά από δουλειά με κουβάλιμα. Δηλαδή όλα αυτά είμαι τέρμα κουρασμένος, πονάω και χρειάζομαι μπάνιο. Οπότε μπαίνω, παίρνω την κλειδαριά μου για το σιρτάρι κάτω από το δωμάτιο, αφήνω τα πράγματά μου εκεί μέσα τέλος πάντων και φεύγω καρφί για να κάνω ένα ζεστό ντουζ, ρε φίλε, να ξεβρωμίσω και να ηρεμήσω λίγο για να μπορέσω να κοιμηθώ. Το να κοιμηθεί σε εκείνο το δωμάτιο είναι λίγο δύσκολη υπόθεση, βέβαια, γιατί, παιδιά, είχε πάρα πολλά άτομα μέσα το κάθε δωμάτιο. Ήταν τριπλές κουκέτες, βρωμούσε ακραία. Σας είπα ότι, ρε παιδί μου, το χρησιμοποίησαν κυρίως άστεγοι για να μένουν και χρήστες, οπότε δεν ήταν και άτομα, ρε παιδί μου, που ενδιαφερόντουσαν ιδιαίτερα για την προσωπική τους υγιεινή. Οπότε ήταν λίγο υπόθεση με το να κοιμηθείς εκεί μέσα. Τέλος πάντων, πάω καρφί για ντους
ντουζιέρες ανοιχτές εννοείται. Δεν ήταν ντουζιέρες με πορτούλα ή με κουρτίνα ή με κάτι τέτοιο. Ήταν ντουζιέρες φυλακής, κυριολεκτικά. Οπότε ένιωθα ήδη ευάλωτος μέσα σε εκείνο το χώρο με τα άτομα που κυκλοφορούσαν. Πόσο μάλλον να είμαι γυμνούλης με το κολαράκι μου και το τσουνάκι μου έξω και να κάνω ντουζ κάπου σε εκείνο το hostel. Και η στιγμή, το σημείο καμπής που είπα πρέπει να βρω σπίτι, και όχι απλά πρέπει να βρω σπίτι, πρέπει να βρω σπίτι άμεσα και δεν μπορώ να επιτρέψω τον εαυτό μου να απογοητευτεί και να σταματήσω να ψάχνω συνέχεια, ήταν όταν, παιδιά, εκεί που κάνω ντουζ και είμαι γυρισμένος προς τα έξω, δηλαδή βλέπω τον υπόλοιπο χώρο από τις ντουζιέρες βασικά, δεν είμαι γυρισμένος προς τον τοίχο μπροστά μου και νομίζω γύρισα γιατί κάτι άκουσα και βλέπω έναν τύπο. Ιάπωνας ήταν συγκεκριμένα, δεν παίζει κάποιο ρόλο στην ιστορία, αλλά θέλω να σας βοηθήσω να το κάνετε καλύτερα εικόνα. Με μαλλί, καρφί έτσι, όχι μακρύ, όχι καρέ, αλλά έτσι μακρύ μαλλί ρε παιδί μου, μέχρι εδώ. Μισό μαύρο, μισό πλατίνα, έτσι κάπως μπερδεμένο. Να κάθεται σε στάση full squat, σχεδόν να κουμπούσε ο κόλλος του κάτω. Κρέμονται τα παπάρια του. Τα βλέπω, δηλαδή βλέπω τον κόλλο του και βλέπω κάτι να κρέμεται από κάτω. Να πλένει τα ρούχα του στην ντουζιέρα, παιδιά. Και βλέπω αυτό το πράγμα. Και λέω, μαλάκα, τι κάνεις με τη ζωή σου, γιατί αυτή τη στιγμή σε κοιτάει ένας Ιάπωνας και μου είχε χαμογελάσει κιόλας. Ο τύπος γύρισε και μου κάνει, γεια, ξέρω εγώ, τι γίνεται, καλά, τέτοια φάση. Που καλά έκανε ο άνθρωπος, εντάξει, είναι μια απλή κοινωνικοποίηση, αλλά γιατί αυτή τη στιγμή σε χαιρετάει ένας γυμνός Ιάπωνας που πλένει τα ρούχα του σε ντουζιέρα και βλέπει το τσουτσούνι σου και εσύ κάνεις ντουζ για να πας να κοιμηθείς στο πιο βρώμικο κρεβάτι που υπάρχει στο Λονδίνο αυτή τη στιγμή, για να ξυπνήσεις αύριο σε 4 ώρες και να ξαναπάς να δουλέψεις. What's happening with your life, Billy? You had dreams when you came here. Οπότε ναι, αυτή ήταν μια στιγμή που γύρισα στο δωμάτιο, μπήκα μέσα στην κουκέτα μου, ξέρω εγώ, έκλεισα την κουρτίνα και έστειλα σε όποιον ήξερα, πες μου ότι ξέρεις κάποιον στο Λονδίνο που ψάχνει σπίτι. Πες μου ότι ξέρεις κάποιον στο Λονδίνο που ψάχνει σπίτι. Πες μου. Έστειλα σε 700 διαφορετικά άτομα, ρε παιδί μου, για να βρω κάποιον. Εν τέλει βρέθηκε ένας μαν, τυχαία από ένα χωριό κοντά στη Δράμα, very funny story, ο οποίος μιλήσαμε, μου είπε ότι ενδιαφέρομαι να συγκατοικήσουμε, μπλα μπλα μπλα. Βγήκαμε κοντοχωριανοί τέλος πάντων, τα βρήκαμε όλα καλά. Αλλά στην ουσία πρέπει να ψάξουμε σπίτι μαζί. Δεν είναι ότι βρήκα συγκάτοικο και έγινα. Απλά βρήκα μια πιο ρεαλιστική λύση, έναν συγκάτοικο δηλαδή, ώστε να μπορέσω να πάω κάπου να μείνω. Τώρα θέλω να σκεφτείτε τη μέρα μου. 3 ώρες σε μετακινήσεις, 12 ώρες σε δουλειά, αναζήτηση σπιτιού, αναζήτηση τροφής και αναζήτηση στέγης. Δηλαδή και έψαχνα για σπίτι, δηλαδή να μπαίνω σε αγγελίες και τέτοια όλη μέρα, και έψαχνα που θα μείνω το βράδυ. Double trouble. Οπότε ναι, να πηγαίνω σε viewing σπιτιών, ας πούμε, ενδιάμεσα από βάρδιες και τέτοια, στου διάολου τον κόλο, να ψάχνω για σπίτια και τέτοια. Κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς να σας πω, παιδιά, το πώς και το πότε, και δυστυχώς δεν θυμάμαι να σας πω και όλες τις ιστορίες. Ίσως θα πρέπει να κάτσω να σημειώσω κάποια στιγμή ιστορίες από βάρδιες και τέτοια και να τις πω λίγο πιο αναλυτικά. Κάποια στιγμή βρίσκεται ένα σπίτι, αφού είχα δει εκατοντάδες άθλια σπίτια στο Λονδίνο που ήταν unlivable και τα χρεώνανε 1.700 λίρες, ας πούμε, το μήνα ή κάτι τέτοιο. Κάποια στιγμή βρίσκεται ένα σπίτι με μια μικρή πλαστογραφία από μεριάς μου. Παρουσιάζω ότι έχω ένα εισόδημα για κάποια λεφτά στην τράπεζα ώστε να με δεχτούν. Γιατί σε περνάνε και από κόσκινο, εννοείται ότι πρέπει να έχεις εισόδημα σταθερό, πρέπει να έχεις στην τράπεζα τόσα λεφτά. Ειδικά εγώ που ήμουν από Ελλάδα σε εκείνη την περίοδο που ξέραν ότι είμαστε φτωχάλες και δεν μας τρέχουν από τα μπατζάκια, σε περνούσαν 5 φορές από κόσκινο. Οπότε έκανα μια μικρή πλαστογραφία. Είπα ένα white lie, αν θέλετε, ή έκανα ένα ποινικό αδίκημα, όπως το θέλετε το παίρνετε, για να παρουσιάσω ότι έχω κάποια λεφτά, ας πούμε, στην τράπεζα και έχω ένα εισόδημα σταθερό. Το οποίο δεν ίσχυε σε καμία περίπτωση. Οπότε ναι, μας δέχεται ένας κύριος στο σπίτι, απλά πρέπει να περιμένουμε άλλη μια εβδομάδα και κάτι, κάπου εκεί. Άρα για μένα συνεχίζεται, ρε παιδί μου, αυτός ο Γολγοθάς, αν θέλετε, της αστεγοσύνης. Συνεχίζω σε αντίστοιχο μοτίβο και θα κλείσω προς τα εδώ. Βρίσκω ένα σπίτι και το κλείνω για μια εβδομάδα. Γιατί λέω, ρε παιδί μου, οκ, ξέρω ότι θα μείνω στο σπίτι. Πληρώνομαι σε λίγο, γιατί είχε περάσει ένας μήνας από όταν έπιασα δουλειά. Άρα λέω, με παίρνει πλέον οικονομικά, ρε παιδί μου, να κλείσω για μια εβδομάδα σε ένα σπίτι. Έχω λύσει θεωρητικά το θέμα μου, οπότε είμαι οκ. Ήταν ένα σπίτι μιας κυρίας από τον Λίβανο, ήταν η καταγωγή της. Η τύπισσα είχε κάνει, παιδιά, το σπίτι της πραγματικά πηγή εσόδων. Δηλαδή έκανε το πρωί full παράνομα σε παιδάκια παιδικό σταθμό. Η κυρία ήταν ευγενέστατη, ρε παιδί μου, πολύ καλή. Δεν είχε δηλαδή, δεν έκανε κάτι κακό στα παιδιά, απλά ήταν παράνομη. Δεν μπορείς να έχεις παιδικό σταθμό στο σπίτι σου.
Είχε παιδικό σταθμό στο σπίτι τη. Πρέπει να ανήκιαζε σε 4-5 άτομα ταυτόχρονα. Είναι πολύ μεγάλο σπίτι. Έκλεισα εκεί, οπότε και έμεινα αρκετές μέρες. Ήταν στο διάολο τον κόλο. Πραγματικά μου παίρνε 2 ώρες. Μπορεί και κάτι παραπάνω να φτάσω στο κέντρο από εκεί που ήμουνα, γιατί έπρεπε να πάρω τρένο που είχε πάντα καθυστέρηση, μετά να αλλάξω 2 μετρό. Ήταν απαράδεκτο, αλλά ένιωθα, ρε παιδί μου, ότι είμαι για 1 εβδομάδα σερί εδώ. Έχω κάτι. Είμαι άνθρωπος. Επίσης μου έκανε φοβερό καφέ με spices. Δεν ξέρω πώς τον κάνουν τώρα στο Λίβανο τον καφέ. Μου έκανε έναν καφέ που έμοιαζε με ελληνικό, αλλά είχε μέσα και κάποια μυρωδικά. Δεν ήταν δηλαδή σαν τον δικό μας ακριβώς τον ελληνικό. Πολύ ευγενική κυρία κι αυτή. Επίσης με την ίδια διάθεση ότι δεν σε βάζω απλά στο σπίτι για να μου πληρώσεις τα λεφτά, σε βάζω στο σπίτι γιατί. Να μου πούμε και 5 κουβέντες, να σε γνωρίσω τέλος πάντων. Γιατί την αναφέρομαι σε αυτή? Ενώ είναι το πιο αδιάφορο σπίτι που έμεινα, γιατί έχει κλείσει Έχει κλείσει ο κύκλος, ας πούμε, της αστεγίας. Συνέβη κάτι σε αυτό το σπίτι που είναι ο λόγος που κάνω το σημερινό επεισόδιο αυτό που είναι. Γιατί το θυμήθηκα για κάποιον τελείως άκυρο λόγο πριν. Την ημέρα που εγώ θα έφευγα από το σπίτι, θα ερχόταν μια άλλη κοπέλα τέλος πάντων να μείνει στο δωμάτιο που έμενα εγώ. Δηλαδή με το που έφευγα εγώ, 12 η ώρα, 1 η ώρα, τι ώρα έχει check-out, ας πούμε, θα έμπαινε μια άλλη κοπέλα. Τυχαίνει η κοπέλα να έρθει λίγο νωρίτερα. Την πετυχαίνω ή μου λέει η κυρία ότι έχει έρθει η τάδε κοπέλα. Jordan τη λέγανε, αυτό το θυμάμαι ακόμα, παιδιά. Jordan τη λέγανε την κοπέλα την άλλη. Από US of A ήτανε. Και μου λέει έχει έρθει Jordan, μπλα μπλα μπλα. Μου λέει πείτε τα, ξέρω εγώ λίγο, whatever. Να ξέρω, είμαι full αντικοινωνικός άνθρωπος. Τώρα αυτό το πείτε τα ήταν μαχαίρι στην καρδιά της. Λέω δεν μπορώ, λέω, θέλω να μαζέψω λίγο τα πράγματα, να πάω δουλειά. Να μπει και λίγο νωρίτερα, λέω, η κοπέλα στο δωμάτιο, να μην την κρατάμε εδώ πέρα στο διάδρομο, ας πούμε. Οκ, γαμό, τέλεια. Οπότε εγώ είμαι στο δωμάτιο, φτιάχνω τα πράγματά μου για να φύγω. Και έρχεται, παιδιά, η Jordan, αυτή η κοπέλα, και έχει μπει για ντους. Πολύ άνετη με τα Airbnb από ό,τι φαίνεται. Δηλαδή, ακόμα δεν είχε δωμάτιο και η τύψα είχε ήδη κάνει ντους. Πολύ άνετη. Και σκάει στο δωμάτιο με μια πετσέτα, ρε παιδί μου, εδώ πέρα. Με μια πολύ μικρή πετσέτα, να προσθέσω εδώ πέρα. Και γιατί το αναφέρω αυτό? Προφανώς και η ιστορία μας δεν πηγαίνει στο ότι έγινε κάτι με την φίλη Jordan. Παιδιά, αν ακούτε το podcast, με ξέρετε. Αποκλείεται να συνέβαινε κάτι τέτοιο. Αν δεν με ακούτε, από τόση ώρα που σας μιλάω, και εσείς ελπίζω να το έχετε καταλάβει. Προφανώς και δεν συμβαίνει αυτό. Αυτό που συμβαίνει όμως είναι εσωτερικό, παιδιά. Και συνειδητοποιώ εκείνη τη στιγμή, 1 μήνα μετά από την κατάσταση αστεγίας, ότι είναι η πρώτη φορά που βλέπω μια κοπέλα και λέω, όχ, μ' αρέσουν οι κοπέλες, το έχω ξεχάσει. Υπάρχει αυτό το πράγμα στη ζωή μου. Δεν μπορώ να το εξηγήσω ακριβώς, αλλά είναι σοκαριστικό κάτι το οποίο υπάρχει στη ζωή σου συνέχεια, το οποίο είναι η σεξουαλική επιθυμία ή whatever, ξέρω εγώ, να το έχεις ξεχάσει για 1 μήνα ότι υπάρχει. Και όταν το έχεις ξεχάσει, δεν θυμάμαι δευτερόλεπτο όλο αυτό το διάστημα να ένιωσα ότι είναι κάτι το οποίο μου λείπει ή έχω ανάγκη, τέλος πάντων. Και ήταν μεγάλο wake-up call για εμένα ότι, OK, φίλε, πραγματικά δεν είσαι human πλέον. Έχεις χάσει, είσαι ένα ζώο που προσπαθεί να επιβιώσει. Και ναι, θυμάμαι ότι τα βυζιά της Jordan ήταν αυτό που με ξύπνησε και μου είπε, είσαι ακόμα άνθρωπος. OK. Φεύγω από αυτό το σπίτι και πηγαίνω να πάρω τα πράγματά μου από το storage και να μετακομίσω πρακτικά στο καινούριο μου σπίτι, στο οποίο είχε πάει την προηγούμενη μέρα ο συγκάτοικός μου μελλοντικός. Δηλαδή έμενε ήδη κάποιος μες στο σπίτι, είχε μπει ο άλλος, οπότε μπορούσα να πάω κι εγώ. Απλά λόγω δουλειάς δεν προλάβαινα, νομίζω. Οπότε πηγαίνω στο storage, πάλι full ανοργάνωτος, και όσο πηγαίνω μέσα στα μέσα, ψάχνω να βρω κάποιον με βανάκι, να νοικιάσω ένα βανάκι στην ουσία, να με πάει στο σπίτι, μία απόσταση 25 λεπτά, ξέρω εγώ, με βανάκι να την κάνεις, να φορτώσουμε όλα τα πράγματα από το storage και να πάμε. Θα ήταν τόσο εύκολο, άραγε, πιστεύετε, να φύγω απλά από κάπου, να πάω στο storage και να έρθει το βανάκι να με πάρει? Όχι, παιδιά. Μικρή σημείωση ότι η ημερομηνία όταν σας το λέω αυτό είναι 16 Οκτωβρίου. Είμαστε ακριβώς 1 μήνα, συμβολικά θα έλεγε κανείς, από τις 16 Σεπτεμβρίου που έμεινα άστεγος. 16 Σεπτεμβρίου επίσης είναι τα γενέθλιά μου, παιδιά. Είμαστε ακριβώς 1 μήνα μετά. Και είμαι έξω από το storage, το οποίο έχει κλείσει, και μου λέει αν θες να βγάλεις πράγματα, ενώ μπορείς να πηγαίνεις όποτε θέλεις μες στο 24ωρο στο storage, μου λέει αν θες να βγάλεις πράγματα και να κλείσεις το storage, πρέπει να τα βγάλεις τώρα, μου λέει, γιατί κλείνω εδώ πέρα το ταμείο και αυτά. Δεν λειτουργούμε από εδώ και πέρα. Οπότε μου λέει θα τα βγάλεις έξω, εγώ θα είμαι μέσα, απλά εσύ πρέπει να βγάλεις τα πράγματά σου έξω. Οπότε βγάζω τα πράγματα μου έξω, είμαι πάλι σε ένα πεζοδρόμιο 1 μήνα μετά και παίρνω τηλέφωνα και ψάχνω βανάκι. Ένας τύπος μου λέει έρχομαι. Πού είσαι? Στο τάδε μέρος. OK, έρχομαι. Σε 20 λεπτά είμαι εκεί. Περνάνε 20 λεπτά, 30 λεπτά, 40 λεπτά. Λέω Λονδίνο είναι, ρε φίλε, θα άργησε ο άνθρωπος. Του ξαναπαίρνω τηλέφωνο, μου λέει έρχομαι, μου λέει τώρα είμαι δίπλα, μου λέει μου προέκυψε ένα άλλο δρομολόγιο. Σε 10 λεπτά είμαι εκεί.
Περνάνε πάλι 20 λεπτά, 30 λεπτά, 40 λεπτά. Του ξαναπαίρνω τηλέφωνο, δεν μου το σηκώνει. Του ξαναπαίρνω τηλέφωνο, δεν μου το σηκώνει. Οπότε εκεί είναι που λέω he's not really coming, ίσχυ. Και δεν ερχόταν, όχι παιδιά. Παίρνω άλλον και μου κάνει παιδιά ακριβώς το ίδιο. Παίρνω τελείως άλλη εταιρεία, ένα άλλο τηλέφωνο που βρήκα στην τύχη και μου κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μου λέει έρχομαι, μου λέει σε ένα τέταρτο, είμαι δίπλα. Είσαι τυχερός, μου λέει. Άρε μπαγάσα, μου λέει κολόφαρδος, είμαι δίπλα, μου λέει. Σε ένα τέταρτο είμαι εκεί. Περνάνε 20 λεπτά, 30 λεπτά, 40 λεπτά. Πουθενά. Ξαναπαίρνω τηλέφωνο, μου λέει έλα, έρχομαι. Επιπληρωμή είναι αυτή η υπηρεσία, έτσι. Δεν είναι ότι έβρισκα κόσμο να του αγκαρέψω να μου πάνε τα πράγματα με το βανάκι. Θα του έδινα 60 λίρες για να κάνουμε μια απόσταση 10 χιλιόμετρων. Οκ. Είναι αρκετά σημαντικό αυτό. Οπότε είμαι στην ουσία έξω από το storage περίπου 4 ώρες και περιμένω βανάκια. Έχει νυχτώσει. Εννοείται ξαναψυχαλίζει, παιδιά. Είμαι πάλι ακριβώς στο σημείο που ξεκίνησα. Αυτή η ιστορία έκανε κύκλο. Μπορεί να ξεκίνησε με δυσκολία και να κλείνει με ένα σπίτι. Πέτυχα αυτό που ήθελα. Η σκέψη που έκανα τη στιγμή που είδα τον γυμνό Ιάπωνα σε εκείνες τους γέρες, ότι πρέπει να βρω σπίτι, την έκανα manifest και όντως βρήκα σπίτι. Αλλά θα είναι τόσο εύκολο το κλείσιμο στην ιστορία του πρωταγωνιστή μας, εμού δηλαδή, του ιδίου? Όχι. Οπότε είμαι εκεί πέρα, έχει να βρέχει ξανά. Παίρνω άλλο ένα τηλέφωνο, κάποιον άλλον που βρίσκω και του λέω φίλε, σε παρακαλώ πάρα πολύ, είμαι στο storage τάδε, περιμένω 4 ώρες, μου έχουν ρίξει άκυρο 2 τύποι. Ο τύπος δεν πρόλαβε να μιλήσει καν, ρε. Σήκωσε το τηλέφωνο, είπε ναι. Και εγώ ξεκίνησα να του λέω τον πόνο μου. Του λέω, με έχουν στήσει 2 βανάκια, περιμένω 4 ώρες. Έχω βγάλει τα πράγματα του storage γιατί δεν με αφήνω να τα κρατήσω μέσα. Βρέχει, σε παρακαλώ πολύ, αν μου πεις ότι θα έρθεις, έλα. Και μου λέει, έρχομαι, απλά θα περιμένεις λίγο, μου λέει. Θα περιμένεις μισή ώρα με 40 λεπτά γιατί είμαι μακριά, μου λέει, και έχω άλλο δρομολόγιο. Αλλά θα έρθω, στο υπόσχομαι. Του λέω, το υπόσχεσαι? Μου λέει, το υπόσχομαι, φίλε, μου λέει, ηρέμησε, θα έρθω εκεί, όλα καλά, don't worry. Όσο λοιπόν περιμένω τον φίλο που μου έβγαλε μια τέτοια, ρε παιδί μου, μια εμπιστοσύνη, γιατί ο Μαν του είπα τον πόνο μου είπε θα αργήσω, αλλά θα έρθω, μου λέει, OK, don't worry, κάτι μου έβγαλε, κάτι μου έκανε ο άνθρωπος. Το άκουσα στη φωνή του, ρε φίλε, ότι δεν είναι μαλάκας. Έρχεται ένα φορτηγό και αρχίζει να ξεφορτώνει Lucozade για ένα event που θα γινόταν κάπου αλλού. Απλά προσωρινά τα κρατούσαν στο storage. Και βγαίνει ο μαλάκας στο storage να τα βάλει μέσα και του λέω, εσύ δεν μου πες, λέω ότι έκλεισες και δεν δουλεύεις? Ναι, μου λέει, αυτό είναι για ένα event, είναι εταιρικός πελάτης, είναι κάτι άλλο. Καλά, του λέω, OK, άντε και γαμίσου. Ο οδηγός του φορτηγού που ξεφόρτωνε ήταν ένας ευγενέστατος κυριούλης με σίλικας. Και εγώ, επειδή παιδιά ήμουν απλά όρθιος έξω από ένα storage και περίμενα τόση ώρα, επίσης το κινητό μου θα έκλεινα από μπαταρία από λεπτό σε λεπτό. Δηλαδή, αν ο Μαν δεν το έβρισκε με πρώτη με το βανάκι το storage, τελείωνε εκεί πέρα η καριέρα μου. Θα έπρεπε να μπω μέσα στο storage, να του ζητήσω φορτιστή, να έχει, να φορτίσει το κινητό μου, τον ξαναπάρω τηλέφωνο να το βρω. Είχα 5% μπαταρία. Οπότε του λέω, απλά και μόνο για την ψυχική μου υγεία, για να κάνω κάτι. Είσαι OK να σε βοηθήσω να ξεφορτώσουμε τα Lucozade από το τέτοιο? Και μου λέει, είσαι τρελός ή κάτι τέτοιο? Του λέω, όχι, του λέω απλά είμαι εδώ πέρα, του λέω περιμένω 4 ώρες για βανάκι, μου έχουν ρίξει άκυρο. Του λέω, απλά έχω φρικάρει, ρε φίλε, θέλω να κάνω κάτι να περάσει λίγο η ώρα γιατί του λέω δεν αντέχω άλλο. Μου λένε, OK, no problem. Οπότε αρχίζω ξεφορτώνω Lucozade από ένα φορτηγό για να περάσει η ώρα. Έρχεται το βανάκι. Τελικά, για να φορτώσουμε. Τον τύπο μόνο που δεν τον αγκάλιασε, ξέρω να το φιλήσω στα βρωτά, ας πούμε, που ήρθε τελικά. Φορτώνουμε τα πράγματα, μπαμ. Με βλέπει ο οδηγός από το φορτηγό ότι φεύγω και αρχίζει τρέχει και μου πετάει Lucozade μέσα στο βανάκι. Μου πετάει 24 Lucozade, επειδή τον βοήθησα να ξεφορτώσει. Και μου πετάει έτσι μέσα στο βανάκι. Πα. 8 24, 9, κάτι τέτοιο. Ένα τεράστιο νούμερο Lucozade. Το οποίο δεν μου αρέσει καν τόσο πολύ, παρένθεση. Απλά αυτό είχε ο άνθρωπος, αυτό μου έδωσε. Με πάει ο Μαν στο σπίτι τέλος πάντων, του αφήνω 3-4 24 Lucozade γιατί δεν είχα τι να τις κάνω. Του λέω κράτα αυτά, του λέω σ' αρέσει το Lucozade, πίνεις? Ναι, μου λέει, μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, του λέω κράτα, πάρε αυτά, του δίνω και 10 λίρες tip, ξέρω εγώ, επειδή είπε ότι θα έρθει και όντως ήρθε, σε αντίθεση με άλλους 2 συναδέλφους του. Και μπαίνω στο σπίτι μου, παιδιά. Ναι, μετά ήταν απλά ένας βαρετός χρόνος που είχα σπίτι και δουλειά και whatever. Who gives a fuck about normal living. Έχω ξεχάσει μια σημαντική ιστορία εδώ πέρα, η οποία είναι εξής. Σε όλο αυτό το διάστημα έμενα σε μια αρκετά κακή περιοχή, ρε παιδί μου, για ένα μικρό διάστημα 3-4 ημερών. Το ένα από τα Airbnb, το οποίο δεν μπορώ να θυμηθώ καθόλου ούτε ποιος με φιλοξένησε, ούτε. Δεν μπορώ να θυμηθώ τι ακριβώς έγινε σε εκείνο το σπίτι.
Θυμάμαι ότι ήταν σε μια αρκετά κακόφημη περιοχή, ρε παιδί μου, λίγο dodgy που λέμε εμείς οι Άγγλοι, λίγο περίεργη. Και αυτή στο διάλογο τον κόλλο έπρεπε πάλι να παίρνω τρένο. Τέλος πάντων, είμαι μια μέρα σε ένα καφέ και προσπαθώ να κάνω τέτοιο. Τα χαρτιά μου για φορολογία. Fun fact. Ήμουνα freelancer, σαν μπλοκάκι να λέμε, σε ελληνική πραγματικότητα. Δεν έκανα ποτέ φορολογική δήλωση. Όχι έκανα και δεν πλήρωσα. Δεν έκανα φορολογική δήλωση. Καταζητούμε αυτή τη στιγμή στο κράτος της Αγγλίας. Αλλά τέλος πάντων το προσπερνάμε. Όσο κάθομαι στο καφέ και κάνω αυτή τη δουλειά, ας πούμε, στο λάπτοπ, προσπαθώ να βγάλω άκρη με το αγγλικό φορολογικό σύστημα. Έρχεται μια τύπισσα, full περιεργόπουλος. Περίεργη φάτσα, ρε παιδί μου, πάρα πολύ. Φαινόταν ότι είναι χρήστης από χιλιόμετρα. Μου λέει, μπορώ να κάτσω μαζί σου? Της λέω, ναι, οκ, γιατί όπως είπα και προηγουμένως και δεν ξέρω άμα το έκανα αρκετά κατανοητό. Ήμουνα σε μια περίοδο που ένιωθα πραγματικά μόνος. Δηλαδή δεν είχα ανθρώπινη επαφή σχεδόν με κανέναν. Δηλαδή μου ήταν αναγκαίο να μιλήσω με κάποιον πέρα από το να μου γκρίζω στη δουλειά. Φέρε μου το σφυρί. Κουβάλα αυτό εκεί. Αυτή ήταν η επικοινωνία μου καθημερινά. Οπότε, αν και δεν είναι καθόλου στον χαρακτήρα μου, της λέω, ναι, οκ, κάτσε, κανένα θέμα. Και πιάνουμε λίγο την κουβέντα και η τύπισσα στο τέταρτο μου λέει, μένω σε μια βάρκα εδώ πιο κάτω. Έλα στο σπίτι μου. Με πονηρούς σκοπούς το είπε αυτό η κυρία αυτή. Η οποία ήταν και μεγάλη ηλικία. Δεν ξέρω πού βρήκε τέτοια άνεση με ένα λουκουμάκι σαν εμένα να προσπαθήσει να κάνει τέτοια κίνηση. Επίσης, παίζει γενικά στην Αγγλία. Κάποιοι, επειδή έχει ποτάμια και τέτοια, αγοράζουν μια βάρκα μεγάλη με οροφή και τέτοια και μένουν εκεί αντί να νοικιάζουν σπίτι. Είναι κάτι που παίζει δηλαδή. Όχι ιδιαίτερα φυσιολογικοί άνθρωποι συνήθως, αλλά το κάνουν κάποιοι άνθρωποι. Οπότε μου λέει, έλα να σου δείξω τη βάρκα μου. Και είμαι σίγουρος ότι όταν έλεγε έλα να σου δείξω τη βάρκα μου, εννοούσε το εδίο της. Αρνήθηκα με ευγένεια, της είπα πρέπει να φύγω, έχω κάποιες υποχρεώσεις και δουλειές κλπ. Δεν μπορώ να σας συντροφεύσω σε αυτήν εδώ τη βάρκα που διαθέτεται και να κολλήσω τα σουμουνού που κουβαλάτε. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Οπότε έφυγα. Αυτή είναι ένα ωραίο fact, ας πούμε, της διαμονής μου στους δρόμους. Και άλλο ένα που μου διαφεύγει τώρα. Anyway, δεν μας ενδιαφέρει, δεν πειράζει. Αν κάποια στιγμή θεωρήσω ότι είναι σημαντικό, θα κάνω ένα συμπληρωματικό επεισόδιο για την αστεγοσύνη και για το Λονδίνο. Αυτό που μας ενδιαφέρει, παιδιά, σε όλο αυτό, τι παίρνουμε από όλη αυτή την ιστορία. Μιλάω μία ώρα τώρα. Πες να είναι το μεγαλύτερο επεισόδιο στην ιστορία. Την ιστορία του Δευτέρα με Μιζέρια, όχι την ιστορία γενικότερα. Αυτό που μας μένει, παιδιά, είναι η ψυχολογία μου όλο αυτό το διάστημα. Η οποία έχει τρελά ups and downs, τα έχει ούτως ή άλλως, αλλά έχει ένα fluctuation μηνών. Δηλαδή, είμαι για 2 εβδομάδες καλά, μετά για 3 μήνες είμαι χάλια. Είμαι για 1 μήνα αρκετά καλά, μετά για 6 μήνες είμαι πολύ χάλια. Έχει τέτοιο fluctuation η ψυχολογία μου. Εκείνες τις μέρες είχε fluctuations ημερησίως δεκάδες. Δηλαδή γινόταν κάτι, έβρισκα σπίτι, πήγαινα εδώ. Γαμιόμουν στη δουλειά και καταλάβαινα ότι θα δυσκολευτώ να βρω σπίτι μετά την επόμενη. Έπεφτε πολύ κάτω. Αλλά όταν λέμε πολύ κάτω, εννοούμε πολύ κάτω. Αλλά δεν έπεφτε με τον τρόπο που πέφτει τώρα. Έπεφτε με έναν τρόπο, ρε παιδί μου, πολύ πιο πραγματικό και χειροπιαστό. Δηλαδή ότι είμαι στεναχωρημένος γιατί αύριο δεν θα έχω που να κοιμηθώ. Είμαι στεναχωρημένος γιατί τα λεφτά μου δεν μου φτάνουν για να πάρω αρκετό φαγητό για σήμερα. Είμαι στεναχωρημένος γιατί θα πρέπει να πλαστογραφήσω κάποια χαρτιά, να ρισκάρω για να μείνω σε σπίτι. Δεν είχε την αόριστη μορφή που έχει τώρα η στεναχώρια μου. Και το άγχος μου ήταν πολύ πραγματικό σε σχέση με το άγχος μου το τωρινό. Το οποίο μου τωρινό άγχος είναι δύσκολα στη δουλειά μου. Δεν υπάρχει καν κίνδυνος απόλυσης. Απλά είναι δύσκολα στη δουλειά μου. Μπορεί να δυσκολευτώ λίγο για να προλάβω ένα deadline. Αυτό είναι το τωρινό μου άγχος. Σε αυτά τα επίπεδα κινείται. Εγώ το βιώνω σαν πολύ μεγάλο άγχος, αλλά τα αίτια του είναι πολύ αστεία. Το άγχος μου τότε ότι μπορεί το βράδυ που θα είμαι στο παγκάκι και θα περιμένω να ξημερώσει, κάποιος να με μαχαιρώσει. Αυτό είναι ένα πολύ πιο χειροπιαστό άγχος. Και ήταν φοβερή εμπειρία και eye-opening γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Γιατί με έκανε να αποκτήσω perspective στο ποια προβλήματα είναι σημαντικά και ποια δεν είναι. Και με κάποιον τρόπο εν τέλει να με βοηθήσει ψυχολογικά στο να διαχειριστώ πάρα πολύ περισσότερο το άγχος και την μιζέρια. Βάζοντάς τα λίγο σε αυτό το πλαίσιο ότι όταν τα προβλήματά σου είναι υπαρκτά, όλα τα γύρω-γύρω τα ψυχολογικά κάπου παίρνουν μια δεύτερη θέση, ρε φίλε. Δηλαδή, δεν είναι σωστό να συμβαίνει αυτό. Δεν λέω ότι η λύση στα ψυχολογικά είναι να πας να ζήσεις στο βουνό και να φοβάσαι μη σε φανεί αρκούδες
για να μην σου έρχεται στο μυαλό συχνά ότι έχεις κατάθλιψη. Αλλά είναι ενδιαφέρον να καταλάβεις το ότι τα ψυχολογικά φεύγουν όταν μπαίνει μπροστά η επιβίωση. Και ίσως γι' αυτό έχουμε και τόσα ψυχολογικά παιδιά στη δυτική κοινωνία. Γιατί έχουμε λύσει όλα μας τα βασικά προβλήματα, αλλά είμαστε προγραμματισμένοι να έχουμε προβλήματα. Οπότε κάτι πρέπει να πάρει τη θέση τους. Να το έχει μελετήσει αυτό άραγε κανένας ψυχολόγος. Τέλος πάντων. Αυτό, ναι, για μένα περισσότερο είναι το perspective και το πόσο με βοήθησαν οι άνθρωποι και οι μικροεπαφές που είχα με ανθρώπους, με βοήθησαν να κρατήσω το sanity. Να συνεχίζω να θυμάμαι ότι ακόμα είμαι άνθρωπος. Και κάτι ακόμα με βοήθησε να θυμάμαι ότι είμαι άνθρωπος, και θα κλείσω με αυτό, παιδιά, αυτό τον μαραθώνιο επεισοδίου. Αυτό που με βοήθησε να παραμείνω άνθρωπος ήταν ότι πήγαινα κάθε μέρα μετά τη δουλειά, αν σχολούσα σε λογική ώρα δηλαδή, σε μία pub που είναι αλυσίδα. Έχει σε όλη την Αγγλία, νομίζω. Λέγεται Wetherspoons, μπορεί να το ξέρετε. Και είναι αλυσίδο pub, η οποία είχε κάθε μέρα άλλο μενού φαγητού. Και πήγαινα κάθε μέρα εκεί μετά τη δουλειά. Είχε πάρα πολύ φθηνό φαγητό, παιδιά. Δηλαδή, έπαιρνες μερίδα με 7,5-8 λίρες. Το οποίο για Αγγλία είναι αστείο. Αστείο. Δεν φαντάζεστε. Η Αγγλία, γενικά, ειδικά το Λονδίνο, βγαίνεις από την πόρτα και πληρώνεις 20 λίρες. Για κάτι. Έτσι, γενικά, πλήρωσες 20 λίρες σήμερα. Καλημέρα. 20 λίρες μείον. Είχε μπύρα με 3,5 λίρες και φαγητό με 7,5-8 λίρες. Και πήγαινα κάθε μέρα εκεί, έτρωγα dinner και έπινα μία μπύρα. Και απλά καθόμουνα μόνος μου, έτρωγα και σκεφτόμουν και έπινα μία μπύρα και προσπαθούσα να ανασυντάξω λίγο τη σκέψη μου μετά από μία μέρα που δεν είχα προλάβει να σκεφτώ ποτέ ποιος είμαι και τι κάνω. Ήταν από τα πράγματα που πραγματικά με βοήθησαν. Όσο αστείο για να ακούγεται, αυτό το πράγμα ότι ήταν η τελετουργία μου, ότι θα πάω και θα φάω και θα πιω μία μπύρα, ήταν από τα πράγματα που πραγματικά με κράτησαν σε μία ok κατάσταση να μπορώ να συνεχίσω να λειτουργώ. Είμαι σίγουρος ότι έχω αφήσει πάρα πολλές juicy ιστορίες απ' έξω, αλλά με συγχωρείτε γιατί δεν τις θυμάμαι, έχουν θολώσει λίγο στη μνήμη μου. Είναι μια πολύ θολή περίοδος για εμένα. Δεν έχω δηλαδή πολύ ξεκάθαρη εικόνα της ιστορίας και με ποια σειρά ακριβώς συνέβη κλπ. Οπότε με συγχωρείτε. Ελπίζω να το ακούσετε όλο, γιατί αυτό ήταν μια κατάθεση ψυχής, παιδιά, το podcast. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, αλλά είναι αρκετά σημαντική περίοδος. Ελπίζω να σας άρεσε. Πάμε να κάνουμε ένα κλείσιμο και να πάρουμε πούλους, γιατί πήγε 1 η ώρα το βράδυ. Λοιπόν, για κλείσιμο, μιας που δεν μου έχετε στείλει στο Not Gonna Lie ή ηχητικά στο Instagram για να σας βοηθήσω με τα προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίζετε, να υπενθυμίσω αρχικά εδώ πέρα ότι μπορείτε να μου στέλνετε στο link από κάτω στο NGL προσωπικά σας προβλήματα για να σας πω την άποψή μου και να σας βοηθήσω, ή μπορείτε να μου στείλετε ηχητικό στο Instagram αντιστοίχως με κάποιο πρόβλημά σας, ώστε να ακούσετε την άποψή μου πάνω σε αυτό. Αν θέλετε να παραμείνετε ανώνυμοι, το κάνετε στο NGL. Αν θέλετε να παραμείνετε ανώνυμοι αλλά να στείλετε ηχητικό, μου ζητάτε να μην πω το όνομά σας που δεν το λέω ούτως ή άλλως και να αλλοιώσω τη φωνή σας αν τόσο πολύ αγχώνεστε και έχετε κάποιο σύνδρομο καταδίωξης. Ένα αυτό. Δεύτερον, να υπερευχαριστήσω τα παιδιά που έχουν βάλει λεφτά, παιδιά, στο Buy Me a Coffee για να αγοραστεί επιτέλους αυτή η γαμημένη κάμερα του Δευτέρα με Μιζέρια Studios, την οποία λαχταρώ τόσο πολύ. Δεν θα πω ψέματα, δεν έχει μαζευτεί και κάνα ποσό αμάν ότι ανοίγουμε σπίτι αύριο, ρε παιδί μου, αγοράζουμε στούντιο. Αλλά έχει μαζευτεί, παιδιά, ένα τεράστιο ποσό σε σχέση με το ποιος στο μπούτσο είμαι και τι κάνω. Κάνω ένα podcast. Και το ότι τόσα άτομα μπαίνουν και βάζουν ένα 3 ευρώ, 5 ευρώ, 9 ευρώ, πόσο είναι δεν ξέρω κι εγώ, είναι κάτι. Και μου λέει πάρα πολλά το ότι κάποιος θα δώσει λεφτά για κάτι το οποίο είναι τζάμπα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Όσα λεφτά και να μαζευτούν εν τέλει από εκεί, θα είναι ένα μέρος να με βοηθήσει να αγοράσω την κάμερα. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, που το κάνετε αυτό. Πέρα από αυτό, να πω ότι πέρα από τον διαγωνισμό για την μπύρα, την πριγκίπισσα της Μιζέριας, την μπύρα του Δευτέρα με Μιζέρια, η οποία θα είναι πολύ περιορισμένη, θα είναι 50 μπουκάλια, παιδιά. Δυστυχώς, τόσα μας βγήκανε. Πέρα από το διαγωνισμό στο Instagram, αν θεωρείτε ότι σας ενδιαφέρει να το δοκιμάσετε, εγώ προσωπικά την έχω δοκιμάσει σε πρώιμο στάδιο, οπότε δεν ξέρω ακριβώς πώς θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ίσως την επόμενη εβδομάδα να την έχουμε να κάνουμε και ένα review στη δικιά μας γαμημένη μπύρα, επιτέλους. Αν σας ενδιαφέρει, μπορείτε να μου στείλετε ένα DM και να τα πούμε από εκεί για το πώς μπορείτε να την προμηθευτείτε. While stock lasts, γιατί είναι 50 μπουκάλια, δεν κεράσω 1 δεκάρα από εδώ και από εκεί.
Δεν θα πιω κι εγώ 2-3 με κάνα φιλαράκι να πούμε, να φάμε κάνα πρόβατο, να πιούμε μία μπύρα να δοκιμάσουμε. Θα φύγουν. Δηλαδή, αυτά που θα μείνουν στην ουσία για να δώσω, να πουλήσω σε εισαγωγικά, θα είναι λίγα. Οπότε, στείλε μου ένα DM και θα τα πούμε από εκεί. Ευχαριστώ πολύ αν το ακούσατε όλο αυτό το επεισόδιο που κρατάει περίπου 1 ώρα, μάλλον, αν υπολογίζω σωστά. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.